Γεια σας, παιδιά. Είμαι ο Κωνσταντίνος από τους Χαχανόματες. Τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε αλλάξει 230 σπίτια σε 15 χώρες. Είμαστε ψηφιακοί νομάδες, εργαζόμαστε διαδικτυακά και ταξιδεύουμε παράλληλα. Και πολλοί μας ρωτάνε στα σχόλια πώς μπορείτε, ρε παιδιά, πώς το κάνετε. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα το απαντήσω. Το έχω ήδη απαντήσει στο παρελθόν, έχω ήδη μιλήσει γι' αυτό αρκετές φορές. Αλλά για τους ανθρώπους που δεν έχουν παρακολουθήσει τα βίντεο που έχω αναρτήσει στο παρελθόν, θα μπω σε λεπτομέρειες ξανά για να μπορέσω να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους που ενδεχομένως θέλουν να κάνουν το ίδιο ή πολύ απλώς έχουν την απορία. Πώς γίνεται, ρε παιδί μου, να ταξιδεύεις συνέχεια χωρίς να έχεις μόνιμη βάση, αλλάζοντας σπίτι ανά 4-5 μέρες και χώρα ανά 2 με 3 μήνες. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν πριν 3 χρόνια. Έγινε μια έκρηξη στη διαδικτυακή εργασία, στην διαδικτυακή διδασκαλία. Εγώ ήμουν καθηγητής μαθηματικών στο σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο, στο βρετανικό σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο, δίδασκα μαθηματικά. Και στη συνέχεια είχα πάρα πολλούς πελάτες διαδικτυακά, κατά κύριο λόγο από την Αγγλία. Σιγά σιγά υπήρχε τόσο έντονη κίνηση, αν θέλετε, στα ιδιαίτερα, που έπρεπε να αφήσω τη δουλειά μου στο σχολείο, να μην ανανεώσω το συμβόλαιό μου. Αποφάσισα να μην ανανεώσω το συμβόλαιο με το σχολείο για να μπορέσω να αφοσιωθώ στην εταιρεία μου πλέον. Άνοιξα μια εταιρεία. Μπόρεσα να συνεργαστώ με άλλους καθηγητές οι οποίοι βοηθάνε, αν θέλετε, με άλλα μαθήματα, φυσική, χημεία, βιολογία, ιστορία, αγγλικά. Εξυπηρετούμε κατά κύριο λόγο πελάτες στην Αγγλία, στο σύστημα που ονομάζεται GCSE. Γεια σου Νίκη, τι κάνεις? Yeah. GCSE A-Level IB. Η Νίκη είναι εδώ και εργάζεται, κάνει επεξεργασία βίντεο, τα ανεβάζει στις σελίδες μας Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Είναι αυτό που λέμε content creator, δημιουργός περιεχομένου, και ταυτόχρονα διαχειρίζεται τις σελίδες και ταυτόχρονα κάνει επεξεργασία βίντεο. Είναι 3 ρόλοι, αν θέλετε, τουλάχιστον. Ταυτόχρονα είναι φυσικά και μέλος στο content creation, είναι ηθοποιός, είναι σκηνοθέτης, είναι ό,τι θέλετε. Η Νίκη κάνει αυτό το κομμάτι, ενώ εγώ ασχολούμαι με τα μαθηματικά, διδάσκω μαθηματικά, διαχειρίζομαι την εταιρεία μου. Άλλοι καθηγητές εργάζονται πάνω σε άλλους τομείς. Ως επιτοπλίστων, οι πελάτες μας είναι από την Αγγλία και από κάποιες άλλες χώρες όπου υπάρχουν international schools, διεθνείς σχολεία, και χρειάζονται κάποια βοήθεια με τις εξετάσεις τους. Πρόσφατα κάναμε και μια επέκταση και μπορούμε πλέον να αναλάβουμε και μαθητές πανεπιστημιακού επίπεδου, όπου μπορεί να χρειάζονται βοήθεια με τις στατιστικές αναλύσεις τους, επιμέλεια, ας πούμε, αν θέλετε, της στατιστικής ανάλυσης της εργασίας τους. Μπορούμε να βοηθήσουμε να τους κατευθύνουμε λίγο περισσότερο και έχουμε πλέον και συνεργασία με καθηγητές στην Ελλάδα, οι οποίοι γνωρίζουν καλύτερα αυτό το κομμάτι, ώστε να μπορούμε να εξυπηρετήσουμε περισσότερους πελάτες σε αυτό το τομέα. Όσον αφορά τη διαδικτυακή εργασία, όμως, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι ναι, υπάρχουν πάρα πολλοί ψηφιακοί νομάδες, υπάρχουν περίπου 40 εκατομμύρια άνθρωποι αυτή τη στιγμή στον κόσμο οι οποίοι εργάζονται διαδικτυακά σαν εμάς. Κάποιος βλέπει τα βίντεο μας και λέει: Ωρε, μεγάλε, πώς τα κατάφερες? Ναι, κάτσε ρε παιδί μου, είμαστε 40 εκατομμύρια άνθρωποι. Είναι 4 Ελλάδες οι οποίες κινούνται στον χώρο, στον κόσμο διαρκώς. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση να καταλάβουμε ότι όλο αυτό στηρίζεται σε μια βασική προϋπόθεση. Να υπάρχει ζήτηση, να υπάρχει δηλαδή κόσμος ο οποίος θέλει να τον βοηθήσει με αυτό που κάνεις. Για παράδειγμα, εγώ είμαι καθηγητής μαθηματικών, ας πούμε. Η Νίκη παράγει βίντεο τα οποία τα βλέπουν πολλοί άνθρωποι, τα οποία παράγουν ένα εισόδημα μέσω της Facebook, μέσω της YouTube κλπ. Το οποίο δεν έρχεται από κάποιον άνθρωπο ο οποίος σε πληρώνει αυτοπροσώπως συνήθως, αλλά έρχεται από κάποιες διαφημίσεις που τοποθετούν στα βίντεο. Σε κάθε περίπτωση, αν δεν δει κανείς τα βίντεο σου, δεν θα βγάλεις τίποτα. Οπότε πρέπει να υπάρχει κάποια ζήτηση. Έτσι. Λοιπόν, αρχικά να πούμε ότι θα πρέπει να ασχοληθεί ένας άνθρωπος με κάτι το οποίο τον ενδιαφέρει και αγαπάει πάρα πολύ, αλλά θα πρέπει να είναι και κάτι το οποίο του επιτρέπει να το εξασκήσει διαδικτυακά. Δηλαδή, αν κάποιος λατρεύει την δουλειά του στο εστιατόριο που εργάζεται, θα είναι πολύ δύσκολο να κάνει το ίδιο διαδικτυακά. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να κάνει το ίδιο με εμάς, ενδεχομένως να πρέπει να αλλάξει τομέα, εφόσον θέλει να μπορεί να ταξιδεύει παράλληλα. Γιατί δεν μπορούν όλα τα επαγγέλματα να εφαρμοστούν διαδικτυακά. Πέραν αυτού, θα χρειαστεί κάπου μια εταιρεία, μια έδρα, μια βάση. Κάπως θα πρέπει να μπορεί αυτός ο άνθρωπος να παράσχει υπηρεσίες σε ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται. Στη δική μας περίπτωση, αυτό που έχουμε κάνει είναι ότι αρχικά στήσαμε μια εταιρεία στη Βουλγαρία, αλλά στη συνέχεια βρήκαμε μια καλύτερη επιλογή στο Wyoming, στις ΗΠΑ. Είναι πάρα πολύ εύκολο να βρεις έναν άνθρωπο μέσω μιας ιστοσελίδας όπως είναι το Fiverr με 2r.com, όπου υπάρχουν λογιστές και μπορούν να σε βοηθήσουν με τη διαδικασία. Είναι εξαιρετικά απλή, κοστίζει περίπου $200 με $300. Στείνεις την εταιρεία σου, σε 2 εβδομάδες έχεις ένα χαρτί, ένα έγγραφο που σου δίνει έναν αριθμό που είναι το Employer Identification Number, που είναι EIN, και με αυτόν τον αριθμό, που είναι κάτι σαν αφημί, ας πούμε, της εταιρείας, μπορείς στη συνέχεια να ανοίξεις τραπεζικό λογαριασμό σε μια τράπεζα όπως είναι η Revolut, όπως είναι η Wise, μια ψηφιακή, αν θέλετε, που είναι οι καλύτερες κιόλας, για να σας πω την αλήθεια, για αυτού του είδους τη δουλειά που κάνουμε. Ανοίγεις ένα λογαριασμό σε αυτές τις ψηφιακές τράπεζες και στη συνέχεια μπορείς να δέχεσαι πληρωμές από πελάτες οπουδήποτε στον κόσμο, μπορείς να κόβεις τιμολόγια και να παρέχεις τις υπηρεσίες σου κανονικότατα και με τη βούλα και όλα νόμιμα. Αυτές οι τράπεζες επίσης σου δίνουν μια κάρτα, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τα εταιρικά έξοδα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να βγάλεις χρήματα από το ATM, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις με αυτή την κάρτα ταξιδεύοντας. Δέχονται μια Revolut Business κάρτα παντού σε όλο τον κόσμο και μπορεί να κάνει και αυτόματα τη μετατροπή, γιατί μπορεί ο πελάτης σου να πληρώνει σε λίρες και εσύ να πληρώνεις, για παράδειγμα, καλή ώρα, σε κολομβιανά πέσος, όπως είμαστε εδώ εμείς στην Κολομβία αυτή τη στιγμή, στην καραϊβική ακτή της Κολομβίας. Και πιο συγκεκριμένα σε μια περιοχή που λέγεται Μπουριτάκα, σε ένα
κάμπινγκ που ονομάζεται Manus Beach. Μας αρέσει πάρα πολύ εδώ η Κολομβία και ο λόγος που μπορούμε να εξερευνούμε τέτοια μέρη, ιδίως σε περιόδους που δεν έρχεται κανείς και μπορούμε να έρθουμε να τις εξερευνήσουμε στην πιο αγνή μορφή τους. Και αυτός είναι ένας από τους βασικούς λόγους που εμείς θέλαμε να μπορούμε να εργαστούμε διαδικτυακά, γιατί μας αρέσει να κυκλοφορούμε, να εξερευνούμε, να ανακαλύπτουμε νέα μέρη, να μαθαίνουμε νέες γλώσσες. Αυτή τη στιγμή μαθαίνουμε την 5η μας γλώσσα. Μιλάμε ήδη ελληνικά, αγγλικά, πορτογαλικά, ισπανικά και τώρα μαθαίνουμε γαλλικά. Και μόλις μάθουμε γαλλικά, θα μπορούμε να εξερευνήσουμε και χώρες οι οποίες είναι γαλλόφωνες. Θα συνεχίσουμε στην 6η γλώσσα και θα συνεχίσουμε να εξερευνούμε τον υπέροχο αυτό πανέμορφο κόσμο με όλες τις εμπειρίες που μπορεί να μας προσφέρει. Η έκρηξη αυτή της εξέλιξης της τεχνολογίας προσφάτως, η οποία αυξήθηκε, επιταχύνθηκε πάρα πολύ εν μέσω της πανδημίας, εν μέσω του COVID. Πολλά επαγγέλματα πλέον έχουν γίνει διαδικτυακά ή έχουν δημιουργηθεί νέα επαγγέλματα και υπάρχει τεράστια ζήτηση πάνω σε αυτό το τομέα. Οπότε βλέπουμε ότι όλο και περισσότεροι άνθρωποι θα μπορούν να κάνουν το ίδιο με εμάς, να έχουν την ευκαιρία δηλαδή να πλησιάσουν, να προσεγγίσουν αυτή την έννοια την οποία αποκαλούμε πολίτης του κόσμου. Πάμε πάλι στα τεχνικά κομμάτια, γιατί ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται πολύ να αντιληφθούν πώς μπορούμε να πάμε από εδώ που είμαστε αυτή τη στιγμή, που έχουμε ένα επάγγελμα το οποίο γίνεται διαζώσεις. Πρέπει να μπω στο αυτοκίνητό μου, να μπω στο λεωφορείο, να ετοιμαστώ, να κάνω τη δουλειά μου και να φύγω στο τέλος όταν σχολάσω και να πάω πίσω στο σπίτι μου. Πώς μπορώ να αλλάξω αυτό, να το σπάσω αυτό και να φτάσω να είμαι ο Κωνσταντίνος, η Νίκη, κάποιος άλλος με το λάπτοπ του σε ένα κάμπινγκ, σε μια παραλία κάπου εκεί και να εργάζομαι διαδικτυακά. Δεν θα γίνει από τη μία στιγμή στην άλλη. Δηλαδή, μπορεί να γίνει, αλλά εγώ δεν γνωρίζω κανέναν που να το έχει κάνει από τη μία στιγμή στην άλλη. Το πιο πιθανό είναι ότι θα χρειαστεί μια διαδικασία. Θα χρειαστεί κάπως τσούκου να βάλεις το λιθαράκι σου για να φτάσεις να το χτίσεις όλο αυτό. Κανένας δεν θα έρθει να σου δώσει μια τέτοια ζωή έτοιμη. Κανένας. Για την ακρίβεια, μπορώ να σας πω ότι τα πάντα θα συνομωτούν εναντίον σου μέχρι να τα καταφέρεις. Μπορώ να σας πω για παράδειγμα ότι όσο εργαζόμουν στο Βρετανικό Σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο στη Βραζιλία, απαγορευόταν με βάση το συμβόλαιό μου να παραδίδω μαθήματα διαδικτυακά. Παρ' όλα αυτά, εγώ το έκανα. Ένοχος. Αν δεν το είχα κάνει, θα έπρεπε να παραμείνω εκεί και να εργάζομαι στο σχολείο μου ασταμάτητα, να ανανεώνω το συμβόλαιό μου και να πηγαίνω το πρωί στις 7 η ώρα, να σχολάω 2-3 το μεσημέρι και μετά να συνεχίζω τη ζωή μου ως υπάλληλος σε αυτό το σχολείο, χωρίς να έχω τη δυνατότητα να κάνω αυτό που ήθελα εγώ προσωπικά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι καμιά φορά θέλει λίγη επιμονή, καμιά φορά οι συνθήκες μπορεί να μην ευνοούν, αλλά σε κάθε περίπτωση ας μπούμε στο κομμάτι του πώς τα καταφέρνουμε. Θα χρησιμοποιήσω το δικό μου παράδειγμα για να μπορέσω να σας εξηγήσω καλύτερα πώς λειτουργεί όλο αυτό. Εγώ προσωπικά είχα την εργασία μου στο σχολείο, πήγαινα στο σχολείο, το μεσημέρι σχολούσα και πήγαινα σπίτι τρέχοντας. Τρέχοντας το λέω γιατί ήταν όντως κυριολεκτικά τρέχοντας για να προλάβω τα μαθήματα που ξεκινούσαν ακριβώς μετά το σχολείο. Έτρεχα, είχαμε και διαφορά ώρες με την Αγγλία, έκανα τα μαθήματά μου μέχρι που εν τέλει αυξήθηκαν τόσο πολύ οι πελάτες μου, αυξήθηκαν τόσο πολύ τα ωράρια μου. Είχα κάθε μέρα, κάθε ρεπό, κάθε Σάββατο, κάθε Κυριακή, κάθε διακοπές ας πούμε του σχολείου που όλοι οι συνάδελφοι λέγανε επιτέλους θα ξεκουραστώ λίγο. Εγώ λέω επιτέλους θα γεμίσω τα ωράρια μου με μαθητές, θα μπορέσω να βάλω και άλλα μαθήματα, θα μπορέσω να φτάσω μια μέρα λοιπόν σε ένα σημείο όπου θα έχω την εξασφάλιση ότι έχω έναν σταθερό μισθό, ότι έχω μια πελατεία, ότι έχω ανθρώπους οι οποίοι με ξέρουν, τους ξέρω και μπορούν να με συστήσουν, επειδή πλέον συνεργαζόμαστε μαζί 1-2 χρόνια ας πούμε, και να γίνει ο κύκλος αν θέλετε. Κάπως έτσι έγινε σε μένα και εν τέλει μετά από 2 χρόνια που έτρεχα και στις 2 δουλειές ταυτόχρονα για να κάνω όσο καλύτερη δουλειά μπορούσα, γιατί να μην το ξεχνάμε και αυτό, κάθε τι που κάνουμε κάποιος το παρακολουθεί και το κρίνει. Δηλαδή, εγώ πήρα εξαιρετικές συστατικές επιστολές από το σχολείο. Τα έκανα όλα σωστά, αν εξαιρέσουμε φυσικά και την παρατυπία εκεί στο τελευταίο σχολείο ότι παρέδιδα μαθήματα διαδικτυακά, ενώ θεωρητικά το συμβόλαιο έλεγε ότι απαγορεύεται να παραδώσει μαθήματα, ιδιαίτερα μαθήματα. Βέβαια δεν υπήρχε ο όρος διαδικτυακά εκεί. Σε κάθε περίπτωση, εγώ κατάφερα να έχω ανθρώπους οι οποίοι μου δώσανε πολύ καλές συστατικές επιστολές. Είπανε μπράβο Κωνσταντίνε, κάνεις εξαιρετική δουλειά. Και ο ένας με τον άλλον, σιγά σιγά από στόμα σε στόμα, βοηθάει πάρα πολύ αυτό να φτάσεις σε ένα σημείο να πετύχεις. Αλλά σε κάθε περίπτωση το μυστικό της επιτυχίας είναι η επιμονή. Η επιμονή, η υπομονή, να μην το βάλεις κάτω και τσούκου να τα μετράς όλα και να βλέπεις αν βγαίνει. Δηλαδή για μας, επί 2 χρόνια γινόταν αυτό, η Νίκη έκανε τα δικά της επαγγέλματα παράλληλα διαδικτυακά και διαζώσεις, δηλαδή φρόντιζε σκύλους, περπατούσε, έκανε βόλτα τους σκύλους μέσω μιας εφαρμογής που λεγόταν Dog Hero εκεί στο Ρίο ντε Τζανέιρο που θυμάμαι. Και ταυτόχρονα σιγά σιγά άρχισε να παραδίδει κάποια μαθήματα yoga διαδικτυακά. Μέσα σε όλη αυτή τη φάση, εμείς αρχίσαμε να ταξιδεύουμε λίγο στη Βραζιλία και λέμε τι ωραία που είναι ρε παιδί μου. Δείτε εδώ ένα μέρος. Πετάγεσαι σε ένα μέρος
Βλέπεις ένα μέρος για πρώτη φορά, λες, wow, ρε παιδί μου. Άμα δεν είχα τη δυνατότητα να ταξιδεύω, να εργάζομαι διαδικτυακά, δεν θα μπορούσα να εξερευνώ διαρκώς τέτοια μέρη. Δεν θα μπορούσα διαρκώς να βλέπω νέα μέρη. Οπότε μας άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα. Δεν θέλαμε να σταματήσουμε να ταξιδεύουμε. Κάθε φορά που γυρνούσαμε πίσω στο σπίτι, γιατί ταξιδεύαμε πολύ στις σχολικές διακοπές, μετά γυρνούσαμε πίσω στην πραγματικότητα, στην καθημερινότητα. Δουλειά, σπίτι, χωρίς να αλλάζουν τα σκηνικά και να αλλάζει όλο αυτό. Και στο τέλος όμως, με αυτή την επιμονή, υπομονή, μετρώντας, βλέποντας πόσα βγάζω, πόσα ξοδεύω, με παίρνει, βάζω στην άκρη λεφτά για 6 μήνες. Με παίρνει, στείνω την εταιρεία μου για να μην είναι όλα στον αέρα, γιατί μετά αρχίζουν και τα ζητήματα με τις φορολογικές κατοικίες που μένεις κλπ. Θα μπω σε αυτό τώρα. Οπότε καταλαβαίνεις ότι εκεί πέρα υπάρχει ένα πράγμα το οποίο είναι η βάση που θα σου επιτρέψει να μπορέσεις από αυτή τη βάση να κάνεις αυτό τον τρόπο ζωής πραγματικότητα. Σε κάθε περίπτωση να θυμόμαστε, δεν είναι μια διαδικασία όπου εγώ παίρνω την τσάντα μου, το σακίδιό μου, φεύγω, τα παρατάω όλα και πάω να κάνω την τύχη μου εκεί έξω. Αν και γνωρίζω ανθρώπους που το έχουν κάνει αυτό, δεν είναι αυτό που κάναμε εμείς, δεν είναι αυτό που προτείνουμε, γιατί οι πιθανότητες επιτυχίας είναι πολύ μικρότερες αν δεν υπάρχει ο απαραίτητος σχεδιασμός και η απαραίτητη λογική υποστήριξη όλου αυτού του εγχειρήματος. Πάμε λοιπόν στο πώς το καταφέρνουμε. Πρέπει πρώτα να υπάρχει το αρχικό σας επάγγελμα, η αρχική σας διαδικασία με την οποία βιοπορίζεστε. Στη συνέχεια περνάτε σε μια δεύτερη διαδικασία, τουλάχιστον αυτό είναι που προτείνω εγώ, μέχρι να δείτε πώς πάει. Δηλαδή, έχω το βασικό μου επάγγελμα, ξέρω ότι βγάζω τα χρήματα του μήνα. Πληρώνω το ενοικιό μου, πληρώνω τους λογαριασμούς μου, ok. Πάμε τώρα για τα εξτραδάκια. Πάμε στο δεύτερο επάγγελμα. Πάμε να αρχίσουμε να ψάχνουμε. Μπορώ, για παράδειγμα, να διδάξω ελληνικά σε Αμερικάνους. Για να δούμε. Υπάρχουν ιστοσελίδες όπου μπορείς να το κάνεις πολύ εύκολα. Preply.com, superprof.com, superprof.co.uk που είναι για Άγγλους και διάφορες άλλες σελίδες. Μπορείτε να τα ψάξετε διαδικτυακά. Λοιπόν, άρα πάω και αρχίζω να βλέπω, δοκιμάζω το νερά, βλέπω πώς πάει όλο αυτό. Αν δω ότι υπάρχει ζήτηση, σιγά σιγά θέλουν κάποιοι μαθητές 2-3 ώρες την εβδομάδα, έρχεται κι άλλος ένας και σιγά αυξάνεται αυτό. Πάλι δεν είμαι έτοιμος να πω τα παρατάω όλα, φεύγω, γίνομαι digital nomad, γίνομαι ψηφιακός νομάς. Όχι, πρέπει να περιμένεις, να μετρήσεις, να δεις. Έχω αρκετά χρήματα στην άκρη. Και τι θα γίνει, ρε παιδί μου, αν ξαφνικά εγώ τώρα μου τελειώσουν τα χρήματα. Αν ξαφνικά χτυπήσω το πόδι μου, ξέρω εγώ, χτυπήσω το χέρι μου, δεν μπορώ να διδάξω διαδικτυακά, χτυπήσω το λαιμό μου, κάπου κάτι που σου απαγορεύει να μπορέσει να συνεχίσει να βιοπορίζεσαι. Θα πρέπει άρα πρώτα να έχω στην άκρη μια ασφάλεια, να έχω χρήματα για 3-6 μήνες, 8 μήνες, να έχω ένα plan B, ένα backup, να ξέρω πού πάω, πώς ξεκινάω, πώς θα μπορέσω εγώ δηλαδή να βιοποριστώ άμα ξαφνικά δεν μπορώ να εργαστώ, ρε παιδί μου. Ωραία, οπότε πάμε σε αυτή τη διαδικασία. Μαζεύεις χρήματα, έχεις αρκετά χρήματα, μαζεύεις δεδομένα, ξέρεις ότι ρε παιδί μου έρχονται οι πελάτες. Το δουλεύω λίγο, το τρέχω, κάθε μήνα υπάρχει μια αύξηση. Παρατηρείς λοιπόν ότι όλο αυτό γίνεται και εκεί πλέον μπορείς να πας στο αφεντικό σου, μπορείς να πας στο επάγγελμα που αυτή τη στιγμή έχεις και να πεις: παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ, εγώ σταματάω εδώ, θα ξεκινήσω ένα νέο εγχείρημα. Πάλι όμως είναι πολύ σημαντικό να προσέχουμε με τις σχέσεις μας με τους ανθρώπους πότε να μην κλείνουμε μια πόρτα. Γιατί αν εγώ χρειαστεί να γυρίσω πίσω σε αυτό το επάγγελμα, το καλό είναι να το κάνω με έναν τρόπο, φεύγοντας, που θα είναι ευγενικός, που θα είναι σωστός, θα είναι κόσμιος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μου δώσατε. Αποκόμισα πάρα πολλά από αυτό το επάγγελμα. Αποκόμισα πάρα πολλά από το εργασιακό περιβάλλον. Τουλάχιστον αν ισχύει, μπορείτε να το πείτε και με περισσότερη άνεση. Αλλά τώρα θα δοκιμάσω ένα νέο εγχείρημα και φεύγω. Τώρα περνάμε στο φεύγω. Ωραία. Εκεί αρχίζει τώρα το ζήτημα του πού θα δραστηριοποιηθείτε. Ένας ψηφιακός νομάς μπορεί να είναι όπου θέλει. Για λέγει, ας πούμε, πάει στην Ιαπωνία, πάει στην Αμερική, πάει στη Γερμανία. Αλλά εδώ αρχίζουν τώρα κάποια νούμερα, κάποιες μεταβλητές. Ωραία. Κάθε μήνα το κόστος ζωής σε κάθε χώρα είναι διαφορετικό ανάλογα με την οικονομία. Άρα, αν ένας ψηφιακός νομάς που εργάζεται διαδικτυακά βγάζει 1.000 ευρώ το μήνα, δεν μπορεί και τόσο εύκολα να πάει σε μια ακριβή χώρα, στη Γερμανία, στην Αγγλία, στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και να πει: ωραία, θα δραστηριοποιούμε εδώ πέρα. Αυτό είναι το πρώτο κόλλημα, το οποίο θα πρέπει να το δείτε και να το ρυθμίσετε ανάλογα με τα προσωπικά σας δεδομένα. Κάποιοι βγάζουν 10.000 το μήνα, άλλοι βγάζουν 800 ευρώ το μήνα. Ανάλογα λοιπόν με το ποσό σας, θα σας πρότεινα για παράδειγμα με ένα σχετικά χαμηλό μισθό, ο οποίος μπορεί να είναι ας πούμε 700 με 1.200 ευρώ το μήνα, να μπορείτε να δραστηριοποιηθείτε, θα μπορούσατε να δραστηριοποιηθείτε στην Ασία. Πολλοί λένε ότι το κόστος ζωής εκεί είναι χαμηλό, με βάση τα νούμερα που έχουμε δει και εμείς διαδικτυακά είναι αρκετά χαμηλό το κόστος ζωής, ωστόσο δεν γνωρίζουμε καλύτερα εμείς αυτά τα νούμερα, γνωρίζουμε πολύ καλύτερα τα νούμερα της Λατινικής Αμερικής. Θα θέλαμε πολύ να δραστηριοποιηθούμε και εμείς στην Ασία, αλλά η διαφορά ώρας με τους πελάτες μου που βρίσκονται ως επιτοπλίστων στην Αγγλία κάνει την μετακόμιση ή τέλος πάντων τη δραστηριοποίηση από εκεί λίγο ανέφικτη ή τέλος πάντων μη πρακτική, γιατί εγώ θα έπρεπε να διδάσκω από τις 11 το βράδυ, ας πούμε, μέχρι τις 5 το πρωί. Ένα παράδειγμα, θυμάμαι, ήμασταν Ταϊλάνδη, κάπου εκεί.
Αυτός εντωμεταξύ είναι ο δρόμος που οδηγεί στο hostel μας ή μάλλον στο camping μας. Εδώ είναι ένα μέρος γεμάτο φύση. Τις προάλλες η Νίκη έκανε paragliding από εκεί. Πτώση, πώς το λένε, από αλεξίπτωτο πλαγιάς από εκεί πάνω. Από ένα πολύ ωραίο hostel που λέγεται Puerto Alto. Το συνιστούμε ανεπιφύλακτα εδώ στην Κολομβία. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να δείτε τα νούμερα. Οπότε, αν είναι ένα μέρος το οποίο σας επιτρέπει να τα βγάλετε πέρα, όπως για παράδειγμα η Ασία, μπορεί να είναι για τη δική σας περίπτωση η Ασία, μπορεί να είναι μια οικονομική χώρα της Λατινικής Αμερικής, όπως είναι η Κολομβία. Εδώ, καλή ώρα, για παράδειγμα, εδώ πέρα θεωρούν ότι έχετε το δικαίωμα να βγάλετε digital nomad visa και να μείνετε εδώ μόνιμα εφόσον το επιθυμείτε, εφόσον βγάζετε πάνω από $700 το μήνα. Οπότε, για να καταλάβετε λίγο τα νούμερα, θα σας πω εγώ από τη δική μας προσωπική μας εμπειρία εδώ στη Λατινική Αμερική τα τελευταία 3-3,5 χρόνια που έχουμε αλλάξει 230 σπίτια και αλλάζουμε συνήθως τελευταία στιγμή σπίτι. Τα σπίτια μας και όλες οι διαμονές κλπ. Έχουν κοστίσει περίπου 25 με 30 ευρώ τη μέρα, κατά μέσο όρο, αλλάζοντας τη τελευταία στιγμή και μένοντας σε σχετικά ok σπίτια. Δεν μένουμε σε πολύ μακρινά σπίτια, σε μικρά χωριά, σε πολύ απομονωμένα μέρη συνέχεια. Μένουμε πολύ συχνά σε ένα σχετικά κεντρικό μέρος, σε μια πόλη. Συνήθως όχι πολύ χλιδά το μέρος, ρε παιδί μου, αλλά ένα διαμερισματάκι με ένα δωμάτιο, σαλόνι, κουζίνα, μπάνιο. Μας βγαίνει τόσο, γύρω στα 25-30 ευρώ τη μέρα. Εδώ στη Λατινική Αμερική, κατά μέσο όρο, ξαναλέω. Έτσι, γιατί υπάρχουν χώρες που είναι πανάκριβες. Μπορείς στην Ουρουγουάη να δώσεις 60-70 ευρώ τη μέρα, που θα σας ξάφνιαζε, γιατί είναι η Ουρουγουάη και είναι στη Λατινική Αμερική, αλλά είναι συγκρίσιμη με την Ελλάδα σε έξοδα. Αλλά μπορεί σε ένα άλλο μέρος, όπως είναι η Παραγουάη ή όπως είναι η Κολομβία, να σας βγουν πολύ χαμηλότερα τα έξοδα. Εμάς, συνολικά, όλα μας τα έξοδα μαζί με μεταφορικά, αεροπορικά για Ευρώπη, πάνε έλα κάθε χρόνο πλέον. Προηγουμένως ήταν κάθε 2 χρόνια. Με ιατρικά έξοδα μέσα, με φαγητά, με τα πάντα όλα. Εμάς μας έχει βγει ο μέσος όρος μέχρι τώρα 2.300 ευρώ το μήνα. Δηλαδή 1.150 ευρώ το μήνα το άτομο. Τώρα, αυτά είναι τα δικά μας νούμερα. Κάποιοι εξοδεύουν πιο πολλά, κάποιοι εξοδεύουν πιο λίγα, αλλά σας δίνω μια εικόνα. Okay. Ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι δεν μιλάνε για τα νούμερα, γι' αυτό μου αρέσει να μιλάω για τα νούμερα και καμιά φορά κάποιοι λένε γιατί ασχολείσαι τόσο πολύ με τα νούμερα. Παιδιά, χωρίς νούμερα δεν βγαίνει αυτό. Okay. Και όποιος νομίζει ότι μπορεί να τα βγάλει πέρα και εντάξει το όχι διαισθητικά, στο τέλος θα ενδεχομένως να φάει και τα μούτρα του. Πρέπει να τα βάζουμε κάτω. Και να είμαστε λίγο μπροστά, να μην περιμένουμε να τελειώσουν τα χρήματά μας για να αποφασίζουμε τι θα κάνουμε μετά. Πρέπει να κοιτάμε μπροστά διαρκώς. Σε αυτόν τον τρόπο ζωής, αυτό που συμβαίνει είναι ότι είναι τόσο χαοτική η κατάσταση. Είναι τόσο ξένο αυτό που μπορεί να αρχίσει να ζεις ως ψηφιακός νομάς, που αλλάζει διαρκώς τοποθεσίες κλπ. Που θα πρέπει να υπάρχει ένα πολύ καλό υπόβαθρο που μπορεί να υποστηρίξει με ασφάλεια το επόμενο βήμα. Πάμε τώρα σε ένα τεχνικό κομμάτι ακόμη. Δεν δικαιούμαι να μετακομίσω σε μια χώρα. Για παράδειγμα, παίρνω το διαβατήριό μου, ξέρω εγώ, από την Ελλάδα και πάω στην Κολομβία. Γιατί είδα αυτόν τον τύπο εκεί πέρα χωρίς μπλούζα να περπατάει σε ένα δρομάκι και μου είπε ότι είναι τέλειο. Και ωραία. Πάμε Κολομβία, γεια σας, καλώς ήρθατε. Ωραία, έχετε 3 μήνες. Τι εννοείται 3 μήνες? Μπορείς να μείνεις για 3 μήνες στη χώρα. Μετά από 3 μήνες σου λένε ότι πρέπει να φύγεις. Άντε! Σου κάνουν μια επεκτασούλα για άλλους 3. Αυτό γίνεται με τουριστική βίζα, έτσι λέγεται αυτό. Δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι. Όταν μπαίνετε, σου δίνουν αυτομάτως 3 μήνες τουριστικής βίζας. Μετά, για να κάνετε μια επέκταση για άλλους 3 μήνες, μπαίνετε σε μια ιστοσελίδα εδώ της κυβέρνησης της Κολομβίας και λέτε: θέλω να μείνω άλλους 3 μήνες. Οκ, σου λένε, τσακ, το κάνουν και τελείωσε. Μετά τους 6 μήνες, άμα μείνεις πάνω από 6 μήνες, ξαφνικά αρχίζουν να σου λένε ότι θα υπάρχει ένα πρόστιμο για κάθε μέρα που έχεις υπερβεί το όριο και στη συνέχεια πρέπει να φύγεις. Οπότε, αναγκαστικά, αν κάποιος δεν θέλει να μπει σε μια διαδικασία η οποία θα του επιτρέψει να είναι μόνιμος κάτοικος μιας άλλης χώρας εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τότε θα πρέπει να μπει σε μια διαδικασία να μετακινείται, όπως κάνουμε εμείς. Εμείς βρισκόμαστε στη Λατινική Αμερική ως επιτοπλίστων, ή μάλλον ένας από τους βασικούς λόγους που βρισκόμαστε εδώ είναι η διαφορά ώρας με την Αγγλία. Παρόλο που μπορεί να φαντάζει λίγο παράλογο αυτό για κάποιον, καλά, μόνο για την αλλαγή ώρας, για τη διαφορά ώρας. Ναι, ρε παιδιά, εγώ δουλεύω στην Αγγλία 4 το απόγευμα με 10 το βράδυ. Δεν μου αρέσουν αυτά τα ωράρια. Δεν θέλω να ξυπνάω και να περιμένω όλη μέρα πότε θα δουλέψω και να σχολάω αργά μετά και. Οπότε λέμε, ωραία, θα πάμε λίγο δυτικά της Αγγλίας. Οπότε συνήθως παίζουμε μπάλα, ας πούμε, 3, 4, 5, 6 ώρες δυτικά της Αγγλίας. Είναι και η αλλαγή ώρας. Η αλλαγή ώρας που γίνεται τον Οκτώβριο και τον Μάρτιο. Οπότε εκεί εμείς συνήθως δεν θέλουμε να κάνουμε κάποια διαδικασία και να μείνουμε μόνιμα κάπου. Οπότε λέμε, OK. 3 μήνες, 3 μήνες. Σε 3 μήνες φεύγω. Πάω στην επόμενη χώρα. Μετά πάω στην επόμενη χώρα. Μετά πάω στην επόμενη χώρα. Μετά επιτρέπεται να ξαναμπω εγώ σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή, συνήθως όταν μπαίνεις σε μια χώρα της Λατινικής Αμερικής, για παράδειγμα, σου λένε: ωραία, έχεις 3 μήνες μέσα. Μετά μπορείς να φύγεις για 3 μήνες. Και μετά μπορείς να ξαναμπείς για 3 μήνες. Και μετά μπορείς να ξαναβγείς. Άρα συνολικά 6 μήνες το χρόνο. Αλλά εμείς μπορεί να το πάμε έτσι. Εκουαδόρ, Κολομβία, Περού, Παραγουάη, Αργεντινή, Ουρουγουάη. Πάμε μπροστά, αν θέλετε. Και έτσι έχουμε το δικαίωμα να συνεχίσουμε να το κάνουμε αυτό. Τώρα όμως αρχίζουν κάποια ζητήματα που είναι
που πληρώνεις φόρους. Εσύ λοιπόν κανονικά ως φορολογικός κάτοικος μιας χώρας πληρώνεις φόρους σε αυτή τη χώρα. Ο λόγος που είσαι φορολογικός κάτοικος αυτής της χώρας αρχικά είναι ότι έχεις περάσει πάνω από 183 μέρες μέσα στο φορολογικό έτος σε αυτή τη χώρα. Άρα αν εσείς πάτε και μείνετε στην Αγγλία για 184 μέρες, θεωρητικά είστε φορολογικός κάτοικος Αγγλίας. Τώρα, φέτος, αυτή τη στιγμή που κλείσατε αυτές τις 184 μέρες. Για να μπορέσετε να έχετε μία βάση κι εσείς ως άτομο πέραν της εταιρείας, γιατί είναι δύο διαφορετικά πράγματα αυτά τα δύο, θα πρέπει να κάνετε μία διαδικασία κάπου. Αν αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, βρίσκεστε στη Γερμανία, είστε φορολογικός κάτοικος Γερμανίας. Όταν πάτε κάπου αλλού, θα γίνετε φορολογικός κάτοικος εκεί. Αλλά αν είστε nomad, αν είστε digital nomad, ψηφιακός nomad που μετακινείται διαρκώς, πώς θα γίνει δηλαδή αυτή η διαδικασία? Υπάρχει τρόπος, υπάρχουν διαδικασίες που μπορείτε να ενεργοποιήσετε για να γίνετε φορολογικός κάτοικος μιας νέας χώρας. Για παράδειγμα, μπορείτε να πάτε στη Βουλγαρία και να πείτε: γεια σας, ήρθα να μετακομίσω εδώ στη Βουλγαρία. Θα σας πούνε: πολύ ωραία, κανένα πρόβλημα, έχετε ευρωπαϊκό διαβατήριο, είμαστε Ευρωπαϊκή Ένωση, νοικιάζετε ένα σπίτι, έχετε κάποια τρέχοντα εκεί πέρα, πληρώνετε ΔΕΗ, ρεύμα, ιστορίες, κινητό κλπ. Μετά τους 6 μήνες λένε: ωραία, τέλεια. Μετά τις 183 μέρες γίνατε φορολογικός κάτοικος Βουλγαρίας. Τώρα ξαφνικά όλοι σας οι φόροι κλπ. Θα πληρώνονται εδώ. Άρα έχετε μια εταιρεία π.χ. στο Wyoming, πληρώνετε 0% εταιρικό φόρο εκεί και στη συνέχεια, μόλις τραβήξετε αυτά τα χρήματα και τα βάλετε στον προσωπικό σας λογαριασμό, αυτά τα χρήματα θα φορολογηθούν με το φορολογικό συντελεστή της Βουλγαρίας, που εκεί είναι 10%. Αν θέλετε κάτι πιο απλό, πιο light, πιο εύκολο, που δεν σας μπλέκει με διαδικασίες, γραφειοκρατίες, οι οποίες μπορεί μετά να αρχίσουν να σας δημιουργούν προβλήματα, υπάρχουν κάποιες χώρες, όπως είναι για παράδειγμα η Παραγουάη, όπου μπορείτε να πάτε και να πείτε: γεια σας, ήρθα. Φέρνετε το διαβατήριό σας, φέρνετε ένα χαρτί που λέει το πιστοποιητικό καθαρού ποινικού μητρώου και ένα πιστοποιητικό γέννησης και λέτε: γεια σας, ήρθα στην Παραγουάη να γίνω κάτοικος Παραγουάης. Γιατί όμως να γίνεις κάτοικος Παραγουάης? Γιατί στην Παραγουάη σου λένε ό,τι χρήματα βγάζεις εσύ εκτός της χώρας θα είναι φορολογημένα με 0%. Άρα μπορεί κάποιος να έχει μια εταιρεία σε ένα μέρος όπου η εταιρεία έχει 0% φόρο, όπως για παράδειγμα το Wyoming στην Αμερική, και στη συνέχεια ο ίδιος να είναι φορολογικός κάτοικος Παραγουάης. Και εκεί θα πληρώνει 0% φόρο στα εισοδήματα που έρχονται από το εξωτερικό. Πάτε λοιπόν, γίνεστε κάτοικος Παραγουάης, γιατί η Παραγουάη έχει πολύ ελαστικούς όρους κατοίκησης. Δηλαδή λέει: θέλω τα πρώτα 2 χρόνια που θα σου βγάλω μια προσωρινή ταυτότητα, να έρθεις στη χώρα και να μείνεις μία φορά, να έρθεις να την επισκεφθείς. Μόνο αυτό. Άρα από τη στιγμή που εσύ την επισκέφθηκες, ξεκίνησες τη διαδικασία και έγινες κάτοικος Παραγουάης, είσαι εντάξει, είσαι καλυμμένος. Τώρα για τα επόμενα 2 χρόνια μπορείς να γυρνάς στον κόσμο. Μετά όμως θα πρέπει να γυρίσεις στην Παραγουάη, να ανανεώσεις την ταυτότητά σου για μια δεκαετία και μετά θα πρέπει να έρχεσαι μία φορά στα 2 χρόνια, μία φορά στα 3 χρόνια, κάτι τέτοιο. Δεν είναι δηλαδή τόσο αυστηρά τα πράγματα εκεί πέρα. Οπότε είναι μια ιδέα, θα την πρότεινα σε όποιον ενδιαφέρεται να ταξιδεύει μόνιμα, να είναι καλυμμένος από άποψη της διαδικασίας του πού είναι ο ίδιος φορολογικός κάτοικος, πού είναι η εταιρεία του, πού υπάρχει φορολογική έδρα τέλος πάντων της εταιρείας, για να μπορεί κάποιος να ταξιδεύει μόνιμα, ενώ παράλληλα υπάρχει μια βάση κάπου για την εταιρεία, υπάρχει μια βάση για τον ίδιο και να είναι καλυμμένος από αυτή την άποψη. Οκ, λοιπόν, άρα αυτά είναι πάνω κάτω τα τεχνικά κομμάτια, τα ζητήματα που θα σας επιτρέψουν, αν θέλετε, να συνεχίσετε αυτόν τον τρόπο ζωής χωρίς προβλήματα. Μετά μπαίνουν πάρα πολλά, μπαίνει η ασφάλεια, μπαίνουν οι γλώσσες, μπαίνει η προσαρμοστικότητα, μπαίνουν πάρα πολλά πράγματα. Μπαίνει η μοναξιά ενδεχομένως για έναν άνθρωπο που ταξιδεύει μόνος του. Οπότε όλα αυτά είναι λεπτομέρειες, δεν θέλω να σας χαώσω ή θέλω να κάνω μια εισαγωγή, αν θέλετε, σε όλο αυτό, στα βασικά κομμάτια που θα χρειαστεί κάποιος, και στη συνέχεια, αν θέλετε να το ψάξετε λίγο παραπάνω, σας προτείνω να ρίξετε μια ματιά σε μια ιστοσελίδα που λέγεται Fiverr με 2r.com, να δείτε τι επαγγέλματα εξασκούν εκεί οι άνθρωποι, πόσο χρεώνουν, από ποιες χώρες είναι. Μια άλλη σελίδα είναι το upwork.com, up όπως πάνω, work όπως δουλειά, Upwork. Και εκεί μπορείτε να ρίξετε μια ματιά, αν και έχω την εντύπωση, γιατί εγώ δεν έχω δουλέψει με αυτή την ιστοσελίδα πολύ, γνωρίζω πολύ καλύτερα τη σελίδα Fiverr. Στο Upwork έχω την εντύπωση ότι είναι περισσότερο τεχνολογικής φύσης τα επαγγέλματα που ασκούν εκεί οι άνθρωποι. Χωρίς να είμαι σίγουρος, ρίξτε μια ματιά και εκεί. Μετά υπάρχουν άλλες σελίδες όπως είναι το Preply ή αλλιώς Preply, όπως το λέμε συχνά στην Ελλάδα, όπου διδάσκουν γλώσσες, ξένες γλώσσες οι καθηγητές εκεί πέρα, ως επιτοπλίστων. Μετά υπάρχουν άλλες σελίδες. Εγώ, για παράδειγμα, είχα πολύ επιτυχία στο παρελθόν με τη superprof.co.uk. Superprof είναι το όνομα της βασικής σελίδας και
μετά έχει παραρτήματα της Αμερικής που είναι .com, .co.uk είναι της Αγγλίας, .de είναι της Γερμανίας, .fr είναι της Γαλλίας. Οπότε ρίξτε μια ματιά και στο Superprof να πάρετε μια εικόνα. Ρωτήστε και το ChatGPT, ψαχτείτε λίγο, αρχίστε να το ψάχνετε. Αν σας ενδιαφέρει, δηλαδή, μπορεί κάποιος τώρα να μιλάμε για έναν άνθρωπο που είναι 16, 17, 18 χρονών και ενδιαφέρεται να μάθει τι θα κάνει αργότερα, τι θα σπουδάσει, τι μπορεί να εξασκήσει. Ψάξτε το λίγο με τις ιστοσελίδες, ψάξτε το λίγο με το ChatGPT. Αυτό είναι ουσιαστικά το κομμάτι, το τεχνικό, που θα σας επιτρέψει και θα σας υποστηρίξει ώστε να μπορέσετε να έχετε έναν τρόπο ζωής που είναι πιο ποιοτικός για σας. Τώρα, εγώ δεν σας λέω να σηκωθείτε και να φύγετε από τη χώρα όπου ζείτε για να ζήσετε αυτόν τον τρόπο ζωής. Εγώ αναφέρομαι αποκλειστικά στους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να κάνουν αυτό το πράγμα. Αυτό που κάνουμε κι εμείς. Δεν ξεσηκώνω κανέναν και ούτε λέω ότι αυτός είναι ο ιδανικός τρόπος ζωής. Εμάς προσωπικά μας φαίνεται ιδανικός αυτός ο τρόπος ζωής. Μας αρέσει πάρα πολύ. Λατρεύουμε την παραλία, το δάσος, το ποτάμι, τη φύση, τις γλώσσες, τους λαούς, να γνωρίζουμε ανθρώπους και να είμαστε στη γύρα. Αυτό δεν είναι για όλους. Αλλά όσοι θέλουν το ίδιο μπορούν να εφαρμόσουν αυτά που ανέφερα και να καταλήξουν και αυτοί σε ένα μέρος όπως αυτό, εξερευνώντας νέες εμπειρίες συνέχεια, ζώντας νέα πράγματα, μαθαίνοντας νέες γλώσσες. Και μπορώ να σας πω ότι δεν θέλω καθόλου να γυρίσω στο γραφείο μου, δεν θέλω να γυρίσω στην τάξη, λατρεύω το επάγγελμά μου, λατρεύω να διδάσκω, αλλά προτιμάω να είμαι ελεύθερος. Ελεύθερος να πάω όπου θέλω να πάω στιγμή, να μπορέσω να γνωρίσω και να εξερευνήσω τον κόσμο, το απόγευμα, το σουκού, στο ρεπό μου και να είμαι πάντα με το χαμόγελο, γιατί αυτό εν τέλει κάνει μεγάλη διαφορά στη ζωή. Να μην το ξεχνάμε. Μπορεί να βγάζουμε πάρα πολλά λεφτά στην Αγγλία, στην Ολλανδία, στη Γερμανία, στην Αμερική όπου είμαστε, με το American Dream και να θέλουμε να αγοράσουμε το ακριβότερο σπίτι, το ακριβότερο αμάξι, τα ρούχα της τελευταίας λέξης της μόδας. Αλλά για μας αυτό που κάνει διαφορά είναι οι εμπειρίες, είναι το πώς αισθανόμαστε, είναι το τι μένει στο τέλος όταν πάμε να κοιμηθούμε το βράδυ, πώς νιώθουμε. Είχαμε μια γεμάτη και όμορφη μέρα, νιώθουμε ότι αγαπάμε τον τρόπο ζωής μας, νιώθουμε ότι δουλεύουμε για να ζούμε ή ότι ζούμε για να δουλεύουμε. Αυτά, παιδιά, ελπίζω να βοήθησα. Θα χαρώ πολύ να βοηθήσω με όποιον τρόπο μπορώ στη συνέχεια, αλλά προς το παρόν σας στέλνω πολλά χαιρετίσματα από μια παραλία στην Κολομβία. Γεια σας.